Γεια σας, είμαι ο Σταύρος, Ο Θανάσης, ο Ηλίας και ο Χρήστος. Μαζί αποτελούμε την ομάδα Project Aris και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το ρομπότ μας Phobedor. Για την εξερεύνηση του κόκκινου πλανήτη, η αυτόματη πλοήγηση είναι αναγκαία. Γι' αυτό το ρόβερ μας, χρησιμοποιώντας τον αισθητήρα LiDAR, μπορεί να ρυχνεύσει και να αποφεύγει αποτελεσματικά κάθε εμπόδιο που θα συναντήσει. Εξίσου απαραίτητη είναι η ενεργειακή αυτονομία του ρομποτικού συστήματος, την οποία εξασφαλίσαμε με τη χρήση ηλιακού πάνελ, το οποίο τροφοδοτεί την μπαταρία του συστήματος. Το ρόβερ μας, με τη χρήση κάμερας και τη βοήθεια ενός δικού μας μοντέλου τεχνητής νοημοσύνης, μπορεί να εντοπίσει και να ξεχωρίσει διαφορετικά είδη πάγου, νερού και διοξιδίου του άνθρακα και lava tube entrances. Όταν γίνεται αυτό, το ρόβερ πλοηγείται στο στόχο, σταματάει, ενεργοποιείται το τρυπάνι για την απελευθέρωση συγκεκριμένων πόρων, όπως το μεθάνιο. Το ρομπότ μας ανιχνεύει και αποθηκεύει καθ' όλη τη διάρκεια λειτουργίας του μετρήσεις μεθανίου, θερμοκρασίας, υγρασίας, UV ακτινοβολίας, φωτός και σκόνης. Όλα αυτά αποτυπώνονται σε γραφήματα σε πραγματικό χρόνο. Ταυτόχρονα, γίνεται ανάλυση των δεδομένων αυτών πάνω στο σύστημα για τον υπολογισμό του ποσοστού βιωσιμότητας της περιοχής. Την ίδια στιγμή, πραγματοποιείται ακριβής χαρτογράφηση της περιοχής με αποτύπωση των αναγνωρισμένων πόρων πάνω στο χάρτη, καθώς και της διαδρομής που έχει διανύσει το ρόβερ. Επειδή υπάρχουν συχνές αμμοθίελες στην επιφάνεια του Άρη, το ρόβερ, παρακολουθώντας τα επίπεδα σκόνης, σε περίπτωση που ανιχνευτεί μία, σταματά και αφού περάσει, θέτει σε λειτουργία το σύστημα καθαρισμού του πάνελ. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.